Καλησπέρα σας. Σήμερα βρισκόμαστε στο ιστορικό κάστρο της Μονεμβασιάς, έναν μεσαιωνικό οικισμό που δεν ήταν μόνο οχυρό, αλλά και μια οργανωμένη κοινωνία με έντονη θρησκευτική και κοινωνική ζωή. Στη Μονεμβασιά, από τα βυζαντινά χρόνια μέχρι την Οθωμανική κυβερνητική περίοδο, οι κάτοικοι ζούσαν μέσα στα τείχη και ανέπτυξαν ισχυρές αξίες όπως η συνοχή, η αλληλοβοήθεια και η πίστη. Κεντρικό ρόλο στη ζωή της κοινότητας είχε η εκκλησία του Ελκόμενου Χριστού στην κεντρική πλατεία. Εκεί τελούνταν σημαντικές θρησκευτικές γιορτές, όπως η γιορτή του Πολιούχου, όπου συγκεντρώνονταν όλος ο πληθυσμός του κάστρου. Σημαντικός ναός ήταν και η Αγία Σοφία, χτισμένη στο ψηλότερο σημείο του βράχου που συνδεόταν με την πνευματική ζωή και την προστασία της πόλης. Οι κοινωνικές αναστροφές γινόταν κυρίως στην πλατεία του Ελκόμενου Χριστού, στα στενά σοκάκια του οικισμού και έξω από τα μικρά καφενεία και τα σπίτια εργαστήρια. Οι άνθρωποι αντάλλασαν προϊόντα όπως κρασί, λάδι και σιτηρά, ενώ πολλοί ήταν έμποροι και ναυτικοί λόγω της θέσης της Μονεμβασιάς στη θάλασσα. Στις μεγάλες γιορτές, όπως το Πάσχα και οι γιορτές των Αγίων, η κοινότητα έσμιγε με λιτανίες, ψαλμοδίες και κοινά τραπέζια. Τα έθιμα αυτά ενίσχυσαν τους θεσμούς μεταξύ των κατοίκων. Ακόμα και σήμερα, στη σύγχρονη Μονεμβασιά, Συνεχίζονται πολιτιστικές εκδηλώσεις και θρησκευτικές γιορτές που κρατούν ζωντανό το παρελθόν του κάστρου. Κλείνοντας, η Μονεμβασιά μας δείχνει ότι οι παραδόσεις δεν είναι απλώς αναμνήσεις. αλλά τρόπος ζωής που συνδέει το παρελθόν με το παρόν. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε.